Γιατί εγώ θα σου πω τι βλέπω. Βλέπω ότι όχι εγώ. Με συνέβη πίεση και τώρα εντάξει θα χρειάζεται τέτοια, αλλά είμαι πιεσμένο. Και βλέπω ότι πρέπει να γίνει δουλειά να βάλω κι άλλες μέρες έξω, να δεν ξέρω τι. Θα το πώς ήταν άλλα αφιερώματα. Μόνο αφιερώματα. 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 Και η πέμπτη θα γίνει με αφιερώματα. Ναι, μπορεί.